Λοιπόν, με χαρά τώρα υποδεχόμαστε κοντά μας τον κύριο Γιώργο Νταλάρα. Καλή σας μέρα, κύριε Νταλάρα. Καλώς ήρθατε. Τελευταία, το όνομά σας μας παραπέμπει και στον άλλον Νταλάρα. Με το περίφημο κούρεμα του χρέους, πρέπει να σας πω. Ελπίζω σε ορισμένες περιπτώσεις να σέρνει και εκείνος αυτό που έσυρα και εγώ πίσω από το Νταλάρας, για να καταλάβει και λίγο τι σημαίνει, έτσι, σημαίνει η ελληνική προσπάθεια να τα βγάλει πέρα ο κόσμος. Ο Γιώργος Νταλάρας, λοιπόν, θα είναι κοντά στον κόσμο. Θα είναι κοντά στον κόσμο με ένα διαφορετικό τρόπο, ή μάλλον με τον ίδιο τρόπο που ήταν και τόσο καιρό. Πάντα κοντά στον κόσμο, να συμπληρώνεται και κομμάτια της ζωής μας, ανάσες κλπ, μουσικά. Τώρα λοιπόν αποφασίσατε να κατεβείτε στους δρόμους, στις πλατείες και να προσφέρετε τη μουσική δωρεάν στον κόσμο, κύριε Νταλάρα. Να στηρίξετε δηλαδή ψυχολογικά τον κόσμο που δοκιμάζετε. Σωστό. Όχι στους δρόμους και στις πλατείες γιατί κάνει κρύο, αλλά το έχουμε κάνει αυτό τη δεκαετία του 70 κατά κόρον. Θα πάμε στα κλειστά γυμναστήρια, γιατί αυτή είναι η πιο ενδεδειγμένη χώρη. Η αρχική μου πρόταση ήταν να παίξουμε σε μικρούς χώρους, σε βιβλιοθήκες, σε σχολικά κτίρια, αλλά ήταν πολύ μικρή αυτή η χώρη και οι δήμοι, ο δήμαρχος σε κάποιες από αυτές τις περιοχές μου εξήγησε ότι μάλλον καλύτερα να παίξουμε σε λίγο πιο μεγάλους χώρους. Αυτό ήταν το σκεπτικό. Και ξεκινάει βέβαια από τα τέλη του καλοκαιριού αυτή η ιδέα. Έπρεπε να παίξω εφέτος, αλλά δεν αισθάνθηκα καλά. Νιώθω ότι σε μια τέτοια συγκυρία που πολλοί κόσμος υποφέρει, πρέπει να δω αυτό που έχω μέσα μου. Αυτό που έχω μέσα μου είναι πώς βλέπω το επάγγελμά μου. Πώς βλέπω την παρουσία μου μέσα σε αυτό το χώρο. Τη βλέπω όπως την έβλεπα πάντα. Το τραγούδι δεν είναι ένα μέσον πλουτισμού. Βεβαίως ο κόσμος και η επιτυχία το παρέχει αυτό. Αλλά πρέπει με την πρώτη ευκαιρία να θυμίζεις τι ακριβώς σημαίνει το τραγούδι για τους Έλληνες. Το τραγούδι για τους Έλληνες ήταν πάντα ένα ψυχικό εργαλείο. Δεν ήταν μόνο η διασκέδαση και η εκτόνωση, ήταν και άλλα πράγματα. Άντλες κουράγιου μέσα από αυτό, ταύτιση και όλας καταστάσεων. Βεβαίως. Και έχω τη χαρά να σας πω ότι από όλα αυτά τα χρόνια και τα 1500 περίπου τραγούδια που έχω τραγουδήσει, τουλάχιστον το 1 τρίτο από αυτά, 500 και πλέον τραγούδια, είναι τραγούδια κοινωνικά και τραγούδια πολιτικά. Υπάρχουν και όλα τα άλλα, αλλά χρέος μου είναι, και θα το τηρήσω μέχρι να σταματήσω, να τραγουδάω τραγούδια που αφορούν τον κόσμο και σε μια δεύτερη και σε μια τρίτη ανάγνωση. Όχι μόνο τα τραγούδια του Κηφιού. Και έτσι λοιπόν αποφάσισα να πάω στις γειτονιές. Γιατί στις γειτονιές? Όχι για αυτό που λένε τα σενάρια συνωμοσίας, ότι κατεβαίνω να το κάνω επειδή η Άννα είναι βουλευτής και θα πάει γιατί τα λένε και αυτά. Σας προλαβαίνω γιατί ξέρω ότι. Σε δεύτερη ανάγνωση θα ερχόμουν. Αυτό είναι το σενάριο συνωμοσίας. Δεν είναι αυτό. Το κάνω γιατί τουλάχιστον σε 4-5 από αυτές τις γειτονιές γεννήθηκα, μεγάλωσα, έζησα με τους ανθρώπους και τα προβλήματά τους. Και δυστυχώς, παρότι οι εποχές εκείνες ήταν άσχημες και σκληρές, υπήρχε ανθρωπιά. Τώρα που είναι εποχές υποτίθεται λίγο καλύτερες, είδαμε την αλήθεια. Πλησιάσαμε ένα όνειρο και μόλις το αγγίξαμε, έσπασε σαν ένα μπαλόνι που δεν έχει τίποτα μέσα. Και ο κόσμος υποφέρει. Και θέλω να είμαι κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους, έτσι για να τους πω ότι κυρίως σε αυτούς που δεν φταίνε, σε αυτούς που δεν τα φάγανε όπως όλοι, γιατί δεν είχαν τη δυνατότητα να τα φάνε όπως όλοι. Είστε αντίθετος με το τα φάγαμε όλοι μαζί. Βεβαίως είμαι αντίθετος. Βεβαίως είμαι αντίθετος. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δεν φάγανε τίποτα. Δεν πήραν είδηση καν ότι κάποιοι άλλοι τρώνε. Αυτοί οι άνθρωποι είναι αυτοί που υποφέρουν, που δεν έχουν να πληρώσουν το πετρέλαιό τους, που δεν έχουν να πληρώσουν, όχι να πάνε για να διασκεδάσουν και να πληρώσουν ένα πεντάρικο για να ακούσουν 10 τραγούδια. Όχι. Έχω λοιπόν την υποχρέωση και την ανάγκη την εσωτερική, κυρίως για μένα το κάνω, να είμαι κοντά σε αυτούς στις δύσκολες στιγμές για να τους πω: δεν χάθηκαν όλα. Μια μικρή ελπίδα. Αν το κάνουμε όλοι αυτό, δηλαδή εγώ μπορώ να διαθέσω τα τραγούδια μου. Εσείς μπορεί να διαθέσετε κάτι άλλο. Ένας επιχειρηματίας μπορεί να διαθέσει βιβλία. Ένας άλλος τρόφιμα. Αν το κάνουμε όλοι, κάτι θα γίνει. Η διχόνοια στην Ελλάδα δεν μας έβγαλε ποτέ σε καλό ξέφωτο. Μας έβγαλε πάντα στο σκοτάδι και σε υπόγειο. Υπάρχει πια, υπάρχει σήμερα. Κάποιοι την καλλιεργούν. Βεβαίως. Κάποιοι προσπαθούν να την κάνουν να φουντώσει. Στρέφουν τον έναν κατά του άλλου. Βεβαίως. Υπάρχει μια εμφυλιακή και μια κανιβαλική αντίληψη, η οποία ισοπεδώνει τα πράγματα, ενώ θα έπρεπε να οδηγήσουμε τους νεότερους στο να καταλάβουν πού εδράζεται ακριβώς το πρόβλημά μας και να λύσουμε με επιχειρήματα. Κατά την άποψη δική σας, από πού ξεκινά το πρόβλημα, κύριε Νταλάρα? Καταρχήν δεν είμαστε έτοιμοι για να μπούμε στην Ευρώπη.
πάρα πολλοί κόσμος δεν ήξερε καν τι είναι η Ευρώπη. Η χαριστική βολή ήταν η συμμετοχή μας στο οικονομικό σκέλος, το ευρωπαϊκό. Εκεί επήλθε η καταστροφή. Ζήσαμε έναν πληθωρισμό άνευ προηγουμένου, αναγκαστήκαμε, ψηφίσαμε πράγματα τα οποία δεν τα θέλαμε. Ακόμα και το Μάστριχτ, το οποίο τώρα συζητάμε, που είναι μια παλιά υπόθεση και αναθεωρείται, δεν είμαστε σε θέση να το διαπραγματευτούμε. Άρα, ό,τι και αν έγινε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν το διαπραγματευτήκαμε. Αξιοποιήσαμε το ωφέλη της Ευρώπης. Όχι. Βλέπετε τι γίνεται με τα ΕΣΠΑ, που δεν είναι μόνο φετινά, προπέρσινα, μιλάμε για δεκαετίες τώρα. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό, γιατί δεν έχουμε κράτος. Και όσοι προσπαθήσαν να επανειδρύσουν το κράτος, χωρίς να το θέλουν, δεν λέω ότι είχαν πρόθεση, χωρίς να το θέλουν, είπαν ψέματα. Δεν ήταν έτοιμη η κοινωνία να αντιμετωπίσει. Είναι θέμα κοινωνίας. Και η κοινωνία και κυρίως. Από την κοινωνία σταματά και δεν γίνεται ποτέ. Η κοινωνία... Όλη την Ευαγγελίζονται, κανείς δεν την έχει πραγματοποιήσει μέχρι στιγμής. Κυρία Τσαπανίδου, η κοινωνία δεν είναι μόνο οι εργάτες, οι έμποροι, οι ταξιτζίδες και οι καθηγητές και οι μαθητές. Είναι όλη η κοινωνία. Για μένα υπάρχει ένα θέμα αρχής και δεν θα το ξεχάσω ποτέ και δεν θα παραλείψω να το λέω συνέχεια. Η ευθύνη είναι στους επαΐοντες και στους άρχοντες. Από εκεί ξεκινάει. Θα μου πείτε δηλαδή τι λαός είμαστε, μόνο όταν μας απειλούν συμμορφωνόμαστε. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, δυστυχώς αυτό είναι. Ένα μέρος του κόσμου ζει έτσι. Όταν βλέπεις ένα αυτοκίνητο σε μια διάβαση στη γωνία απάνω και σου λέει, όταν ρωτάς κάποιον γιατί αφήνεις το αυτοκίνητό σου εκεί, και σου λέει εσύ τι είσαι τώρα, κήρυγμα μου κάνεις. Όταν σου λέει έτσι ένας άνθρωπος, σημαίνει ότι έχει ευθύνη κι αυτός. Η ευθύνη όμως είναι μεγαλύτερη όταν δεν υπάρχει ένας γερανός να πάρει το αυτοκίνητο από τη γωνία να το πάει αλλού. Θα δείτε ότι ο κύριος που είναι λίγο οξύθυμος δεν θα το ξαναφήσει το αυτοκίνητό του. Είναι κακό να λέμε ότι στην Ελλάδα πρέπει να περιοριστούμε, αλλά αν δεν περιοριστούμε, κανακεύουμε ορμέφυτα αρνητικά για την ιστορία μας. Το κανάκιαμα αυτό, ο περιορισμός αυτός που περιγράφεται, μας επιβάλλεται πια. Μας επιβάλλεται με τα μνημόνια, μας επιβάλλεται με την Τρόικα και γίνεται ακόμη πιο ασφικτικός ο έλεγχος. Ακριβώς. Ακριβώς. Τέλος πάντων των αποτελεσμάτων που περιμένουν από εμάς. Εσείς συμφωνείτε με αυτή την απώλεια εθνικής κυριαρχίας που επικαλεί το κόσμος και που βρίσκει καθόλου κακό πράγμα ο Θόδωρος Πάγκαλος? Συμφωνώ, αλλά δεν υπερβάλλω. Συμφωνώ γιατί κατά ανάγκη πρέπει να συμφωνήσω. Χωρίς αυτά τα μνημόνια τα οποία είναι κατακριτέα επί της ουσίας, δεν θέλαμε ποτέ να το ζήσουμε αυτό. Πρέπει να δούμε γιατί φτάσαμε στα μνημόνια, ποιοι φταίνε από τους κυβερνήτες μας, ποια κόμματα, ποιοι απέχουν, ποιοι δεν δουλεύουν για αυτά, ποιοι μένουν στην ασπίδα της μη συμμετοχής και δεν δουλεύουν γι' αυτό, ενώ θα έπρεπε να είμαστε όλοι ενωμένοι. Δεν συμφωνώ με τα μνημόνια, αλλά δεν μπορώ να κάνουμε πίσω. Είναι ή μνημόνιο ή καταστροφή αυτή τη στιγμή. Δεν είναι ψέμα αυτό. Είναι το δίλημμα αυτό. Για κάποιους το δίλημμα είναι εντελώς διαφορετικό. Όχι, δεν είναι. Γιατί θα ήθελα να πούμε την αλήθεια στον κόσμο. Αν υπάρχουν κάποιοι οικονομολόγοι οι οποίοι περιγράφουν... Εγώ είμαι άσχετος με τα οικονομικά. Δεν διαχειρίζομαι καν ούτε τα οικονομικά του σπιτιού μου. Είμαι άσχετος. Δεν θέλω να τα διαχειρίζομαι. Μπορεί να ήρθαν πολλά χρήματα στη ζωή μου, ήρθαν περισσότερα από τη δουλειά μου από αυτά που χρειαζόμουν, οπότε δεν χρειάστηκε ποτέ να τα μαζέψω, να τα αποταμιεύσω, να τα κάνω κάτι άλλο. Έχω την αίσθηση ότι είμαι 1,75 και δεν πρόκειται να φύγω καθόλου μεγαλύτερος, ούτε 1,76 ούτε 77. Θα φύγω όπως ήρθα και μάλιστα μικρότερος. Άρα δεν μαζεύω τίποτα για μένα. Ό,τι έχουμε δεν ανήκει σε εμάς. Ανήκει στους άλλους και ανήκει σε αυτούς που θα βρούνε κάτι να αφήσουμε πίσω μας, καλύτερο από αυτό που μας αφήσαν οι προηγούμενοι. Έτσι όπως πάνε τα πράγματα, αυτή η γενιά δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι θα είναι περήφανη για αυτά που θα αφήσει στα παιδιά του αυτή την περίοδο. Πρέπει λοιπόν να επιβιώσει το κράτος, να φτιάξουμε από την αρχή την ιστορία και να την κάνουμε με σωστό πρόγραμμα. Έχετε τώρα και μέλος της οικογένειας, τη σύζυγός σας, την κυρία Νταλάρα, μέσα στη Βουλή. Να φορτώνετε και θέματα που ίσως δεν τις αναλογούν. Δεν ήταν μέσα στη Βουλή να λάβει αποφάσεις τόσο καιρό. Απ' την άλλη όμως είναι μέσα στη Βουλή σε αυτή την πολύ κρίσιμη φάση. Ψηφίζει δηλαδή μέτρα που επηρεάζουν τις ζωές όλων. Έτσι είναι. Εσείς
Τώρα, έτσι, κάνοντας έναν απολογισμό, λέτε καλά έκανε και αναμίχθηκε με την πολιτική και είναι καλή η στάση που κρατάει. Και γενικότερα, πώς σχολιάζετε όλα όσα συμβαίνουν στη Βουλή τα τελευταία 3-24 ώρα, κύριε Νταλάρα? Με την αναζήτηση ενός προσώπου που έχει βγάλει χρήματα στο εξωτερικό, με το γεγονός ότι δεν εμφανίζεται ο ίδιος αυτοβούλος, δεν ανακοινώνονται τα ονόματά του. Τώρα μαθαίνουμε ότι βγάλανε πολλοί βουλευτές έξω ποσά μεγαλύτερα των 100.000. Γίνεται μια έρευνα γενικώς. Και ο κόσμος κάθεται και την κοιτάζει με ανοιχτό το στόμα την ιστορία. Πρέπει να γίνει έρευνα για μένα. Και θέλω να σας πω, επειδή με ρωτήσατε κάτι, είναι λίγο οικογενειακό, αλλά φαντάζομαι ότι έχει κάποιο νόημα για να δούμε τη στάση κάποιων ανθρώπων απέναντι στην κοινωνία σε συγκεκριμένες στιγμές. Θα σας το πω μόλις. Αλλά να σας πω κάτι με αφορμή το τελευταίο μέρος της ερώτησης. Η Ελλάδα έχει ένα πρόβλημα δικαιοσύνης, ισονομίας. Αν αρχίσουμε από εκεί, μπορούμε να έχουμε κάποια ελπίδα. Άρα, το δικαστικό σύστημα θέλει ανανέωση εκβάθρων. Από εκεί θα ξεκινήσουμε για να υπάρξει μια μορφή εμπιστοσύνης. Αν λοιπόν αυτή η εξουσία μείνει έξω από τα κόμματα και προχωρήσει, θα δείτε ότι κανένας, ούτε βουλευτής, ούτε υπουργός, ούτε πρωθυπουργός δεν θα μείνει στο απειρόβλητο. Πρέπει όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν παίξει κάποιο ρόλο και μάλιστα μας έχουν κονίσει το δάχτυλο απειλητικά, θα πρέπει κάποια στιγμή να μπουν μέσα στη διαδικασία και στον έλεγχο το πώς φτάσαμε μέχρι εδώ. Θα μου πείτε ότι και κάποιοι έμποροι... Με ποιο τρόπο, δηλαδή, και κάποιοι βιομήχανοι ίσως έχουν ευθύνες. Την ευθύνη που θα αποδώσετε εσείς, μέχρι πού θέλετε να φτάσει και πώς θέλετε να πληρώσει για τα όποια σφάλματα έχει κάνει? Καταρχήν να επιστρέψουν τα χρήματα. Ο κόσμος έχει ένα αίτημα. Ρε παιδί μου, δεν θέλουμε να κατασχεθούν δηλαδή περιουσίες πολιτικών προσώπων που δεν μπορούν να αποδείξουν αποδεικνύεται ακριβώς από πού ήρθαν. Πολύ φοβάμαι ότι αυτό δεν θα γίνει. Το αντίθετο. Θα επιλεγούν πρόσωπα τα οποία δεν αρέσουν στην εξουσία και αυτά τα πρόσωπα θα καρατομηθούν. Θα δείτε ότι θα συμβεί και αυτό. Θα κανιβαλιστούν δηλαδή κάποιοι, νομίζετε? Ακριβώς. Για να πάψουν τα πολλά στόματα. Όμως, για μένα, δεν πρέπει κανείς να μείνει έξω από αυτό. Πρέπει ο τηλεφωνικός κατάλογος να ανοίξει για όλους, από το Α μέχρι το Ω, και να είναι μέσα πρωθυπουργοί, να είναι υπουργοί, να είναι βουλευτές, να είναι βιομήχανοι, να είναι εργάτες, να είναι γιατροί, να είναι δικαστικοί, δημοσιογράφοι, καλλιτέχνες, οι πάντες. Επειδή μιλήσαμε πριν από 8-9 χρόνια για την επανίδρυση του κράτους, η επανίδρυση του κράτους δεν θα γίνει με λόγια. Χρειάζεται μια διαδικασία. Αλλά χρειάζεται και μια εξουσία η οποία θα είναι ανέγκυχτη, έξω από κόμματα και συμφέροντα. Τώρα, με ρωτήσατε πώς βλέπω το οικογενειακό μου θέμα. Η Άννα είναι ένας άνθρωπος που εκτιμώ και σέβομαι περιόριστα. Δεν μπορώ να τις επιβάλλω τις δικές μου απόψεις. Είμαστε άνθρωποι όριμοι και αυτόνομοι και αυτάρκεις όσον αφορά τη σκέψη μας. Ήθελε να κάνει κάποια πράγματα. Πίστευε ότι μπορεί να μπει σε αυτή τη διαδικασία και να βοηθήσει στο θέμα των προσφύγων. Αυτά τα δείγματα που έδειξε είναι αξιοπρόσεκτα. Θα ήταν αχάριστος κανείς να πει ότι η Άννα δεν έκανε το χρέος της απέναντι σε αυτά τα προβλήματα. Και αν είχε χρόνο και έχει χρόνο, θα μπορούσε να τα κάνει. Αν με ρωτάτε αν συμφωνώ που κατέβηκε στην πολιτική, θα σας πω δύο πράγματα. Δεν είναι αντιφατικά, αλλά θα δείτε πού συγκρούονται. Θα ήθελα η Άννα να κατέβει στον φυσικό πολιτικό της χώρο, που δεν ξέρω αν είναι αυτός. Δηλαδή? Πρώτον, αυτό το αφήστε τώρα, μην το αναλύσουμε. Μάλιστα. Δεν είναι αυτός ο φυσικός της χώρος, πολιτικά, ιδεολογικά. Έτσι, πλησιάζει, αλλά δεν είναι. Λοιπόν, το ένα είναι αυτό. Δεν είναι τώρα ή δεν ήταν και χθες? Και χθες, ποτέ δεν ήταν. Σήμερα πώς έχει? Η Άννα είναι παιδί της ΠΑΣΠ. Θα μου πείτε ότι το Πασόκ πώς ήρθε εδώ που ήρθε? Μα το Πασόκ είναι, το μισό Πασόκ είναι η αριστερά. Γι' αυτό θυμώνει η αριστερά. Επειδή ένα μεγάλο μέρος των κομμάτων της αριστεράς πήγε στο Πασόκ. Γιατί πήγε στο Πασόκ? Διότι δεν έβρισκε, δεν έβρισκε ανταπόκριση σε αυτά που ζητούσε. Λοιπόν, τώρα ανοίγουμε πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα, αλλά πρέπει να φύγουμε. Πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις και δεν έχω καθόλου χρόνο. Και μια άλλη φορά θα έρθετε οπωσδήποτε, κύριε Νταλάρα. Πρέπει επίσης να σας πω ότι περιμένουμε να δούμε και την εκπομπή σας από τη σειρά Οι Έλληνες του Πνεύματος. Θα παρουσιάσει ολόκληρη εκπομπή ο κύριος Νταλάρας μέσα από τη συχνότητα του Sky. Για το Βασίλη Τιτσάνη. Περιμένουμε να τη δούμε λοιπόν με μεγάλο ενδιαφέρον και χαρά. Και επίσης αύριο θα σας δούμε στο Δήμο Ηρακλείου, στη συναυλία, για να ακολουθήσει μετά στις 29 Φεβρουαρίου ο Δήμος Νίκαιας και Αγίου Ιωάννη Ρέντι.
και σειρά συναυλιών μέχρι και τον Απρίλιο. Ακριβώς. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν εδώ. Να πω ένα μικρό στοιχείο. Πολύ μικρό. Σε αυτές τις συναυλίες θα εμφανίζονται φίλοι που κατά καιρούς έχουμε δουλέψει μαζί και θα λένε ένα ή δύο τραγούδια ο καθένας. Βεβαίως όπου τους βολεύει. Δεν θα είναι σε όλες τις συναυλίες. Μια μέρα θα είναι ένας, μια μέρα κάποια άλλη. Πάρα πολύ ωραίο ενδιαφέρον στοιχείο έκπληξης. Ερχόμαστε μετά τις διαφημίσεις και πάλι να σας χαιρετήσουμε.